Ξέχασα κάτι. Υπάρχει κάτι που λέγεται χολυστερίνη και από μια ηλικία και μετά μας χτυπάει όλους. Λουκάνικα. Ξέχασα τα λουκάνικα. Ρε μάνα, διαφημιστικό γυρίζεις. Το πρωινό είναι το βασικότερο γεύμα. Μαρμελάδα. Έχει συμβεί κάτι? Απολύτως τίποτα. Έχουμε φράουλα, βερίκοκο, πορτοκάλι, βατόμουρο, σίκο. Άρη, φάε. Μα αν τα φάω όλα αυτά θα χέζω όλη μέρα. Είπα φάε. Θα φάμε αν μας πεις τι έχει συμβεί. Τίποτα δεν έχει συμβεί. Απλά ξύπνησα και ετοίμασα πρωινό για τα 4 βουβάλια μου. Που αντί να είναι σπίτι τους έχουν ξεμείνει με τη μάνα τους. Απολύτως φυσιολογικά όλα. Όπως θα έπρεπε να είναι. Καφέ. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τον απέργη? Κανένα πρόβλημα. Κουρασανάκι, φάτε τα τώρα που είναι ζεστά. Μαλώσατε? Καθόλου δεν μαλώσαμε. Απλά είναι παντρεμένος. Το ψωμί είναι πτάζιμο. Άρα τι θα γίνει, θα φας? Παντρεμένος? Ναι. Και τόσο καιρό μου λέγε ψέματα. Και αυτός. Άρη, θα φας ή θα πάθω ιστερία. Πότε το έμαθες? Μανά. Βασίλη. Μαμά, πάντως, αν θέλεις, μπορείς να το συζητήσεις μαζί μας και εμείς ίσως μπορούμε να βοηθήσουμε, ξέρω εγώ. Τι θα κάνουμε? Η μάνα μας έχει οικουμενικά προβλήματα. Θα το αντιμετωπίσουμε. Το ότι η μάνα μας έχει οικουμενικά προβλήματα και δεν έχω εγώ, πώς αντιμετωπίζετε? Όχι τώρα. Παράξενη οικογένεια. Δομένη. Έλα, μάνα, άνοιξε. Εμείς είμαστε τα αγαπημένα σου παιδιά. Πολύ χοντρό, δεν έχεις ανκλειδώσει? Έλα, μάνα, κόφτη πλάκα τώρα και άνοιξε. Μάνα, έτσι γίνονται τα πράγματα στα οικομενικά. Μη δίνεις τόση σημασία. Μήπως να το κουβεντιάσουμε λίγο, ρε μαμά? Θα νιώσεις καλύτερα αν μιλήσεις γι' αυτό. Σε μια σχέση ή δίνεις ή παίρνεις τον πουλό. Ναι, ρε, μάνα, το θέμα είναι να υπάρχει πούλος. Ακριβώς! Ακριβώς, ρε μαμά! Σκέψου πόσο τυχερή είσαι που στην ηλικία σου έχεις ερωτική ζωή. Μάνα, έχει δίκιο ο Βασίλης. Ναι, ξέρεις καμιά άλλη 60χρονη η οποία να κάνει σεξ και να έχει οικουμενικά μπερδέματα? Είσαι πάρα πολύ τυχερή. Δηλαδή, πες μας έναν 60 που έχει γκόμενα στην ηλικία σου. Το έχεις σκεφτεί ποτέ αυτό? Είσαι φαινόμενο. Ναι, έλα. Κανονικά θα έπρεπε να πεις και ευχαριστώ. Άγιο έχεις, μαμά! Άγιο έχεις. Έλα, μανούλα. Ναι. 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 Εντάξει. Γεια σου. Εντάξει. Την έχουμε κάνει πολύ χειρότερα. Είναι έξαλλη μαζί μας. Θα ανοίξει την πόρτα και έτσι και μας βρει μπροστά της, θα μας αποκεφαλίσει. Παναγιά μου!